να κάνω μια αναγκαία διευκρίνηση, mm-hmm. γιατί μπορεί κάποιοι ακροατές κάθε τόσο μας ακούν να λένε τι είναι ο Μητράκος, κάθε τόσο κάτι στέλνει, κάτι λέει, κάτι... Mm-hmm. Δεν είμαι τίποτα. Mm-hmm. Είμαι ένας απλός πολίτης mm-hmm. εδώ της Σπάρτης, έχω γεννηθεί και έχω ζήσει εδώ. Πονάω τον τόπο όπως τον πονάνε πιστεύω όλοι οι Σπαρτιάτες και απλώς σαν ενεργός πολίτης θέλω να καταθέτω την άποψή μου, να προσπαθώ να παίρνω μέρος σε μια γενικότερη ζήμωση που πιστεύω ότι γίνεται μέσα στην τοπική κοινωνία με σκοπό αυτή η κοινωνία, αυτός ο τόπος να πάει ένα βηματάκι παραπέρα. Επομένως, σαν απλός πολίτης τοποθετούμε. Mm-hmm. Κύριε Μητράκο, θα θέλαμε πολλούς πολίτες, να ξέρετε, σαν εσάς δραστηρίους, να περπατάνε με το φωτογραφικό τους φακό και να μας παίρνουν τηλέφωνο και να μας λένε «Να, υπάρχει αυτό το πρόβλημα τώρα». Σας το λέω με κάθε ειλικρίνεια. Το θέμα είναι ότι οι μεμονωμένες περιπτώσεις ενεργών πολιτών, ας πούμε, δεν... Εντάξει, ρίχνουν ένα πετραδάκι στα λιμνάζοντα νερά, τα ταρακουνάνε λίγο, αλλά μετά τα νερά ξανά οβαλτώνουν. Η τοπική κοινωνία δυστυχώς δεν έχει τη διάθεση να οργανωθεί αυτές οι φωνές που υπάρχουν, αυτές οι προσπάθειες, αυτοί οι προβληματισμοί να γίνονται με έναν τρόπο οργανωμένο. Έχει πέσει και η τοπική κοινωνία σε μια απάθεια, σε ένα μυθριδατισμό, θα τον έλεγα πολιτικό. Θυμάσαι ο μυθριδάτης βασιλιάς της Θράκης. Από μικρός έπινε λίγο δηλητήριο για να συνηθίσει τον οργανισμό του επειδή φοβόταν αυτό το δηλητηριάσουν και έτσι όταν αργότερα του έδιναν δηλητηριασμένα φαγητά ή ποτά για να τον ξεκάνουν αυτός τα άντεχε. Κάτι τέτοιο έχουμε πάθει και σαν τοπική κοινωνία. Δηλαδή θεωρούμε ότι εντάξει αυτή η μιζέρια, αυτή η τελμάτωση, αυτή η οπισθοδρόμηση είναι ένα φυσικό φαινόμενο για τη Σπάρτη και για τη Λακωνία. Επομένως δεν χρειάζεται να αντιδρούμε, να προτείνουμε, να διεκδικούμε κτλ. Και έχουμε πέσει έτσι σε μια αδράνεια και με αποτέλεσμα να είμαστε η τελευταία πόλη και ο τελευταίος νομός σε ολόκληρη τουλάχιστον την Πελοπόννησο. Βέβαια, ο αντίλογος είναι ότι γι' αυτό το λόγο ψηφίζουμε, γι' αυτό το λόγο αλλάζουμε τους τοπικούς άρχοντες για να δούμε κάτι καινούριο. Έτσι, άλλα είχε ο κόσμος στο μυαλό του πριν ένα χρόνο. Με τα φυσική κατάρα έχουμε, δεν μπορώ να καταλάβω, δεν έχουμε κάνει υπερβάσεις σαν ψηφοφόροι κτλ. Δώσαμε ευκαιρίες. Αλλά δυστυχώς. Έχουμε ένα βαρύ κάρμα που μου είχε πει κάποιος. Κάτι σάπιο υπάρχει στο βασίλειο της Δανημαρκίας που έλεγε και ο Άμλετ. Πάμε λίγο στο Ξενία Σπάρτη. Ένα θέμα το οποίο εντάξει, νομίζω ότι δεν χρειάζεται να αναφερθούμε στο ιστορικό. Το γνωρίζουμε όλοι. Έχει σωστά κάνει το γύρο του κόσμου. Υπάρχει κάτι νεότερο. Ακριβώς επειδή δεν υπάρχει νεότερο, έγραψα και αυτό το άρθρο. Το Ξενία Σπάρτη, το οποίο χτίστηκε το 1959 και είναι ένα αρχιτεκτονικό κόσμημα. Mm-hmm. Είναι της σχολής του μεγάλου αρχιτέκτονα του Άρη του Κωνσταντινίδη, ο οποίος άφησε εποχή και ακόμα μελετώνται τα αρχιτεκτονικά του έργα. Επάνω στο λόφο, σαν τουριστική υποδομή, λειτουργήσε καμία εικοσαριά, ίσως παραπάνω χρόνια, με πολύ μεγάλη επιτυχία. Ήταν ένα ξενοδοχειακό συγκρότημα υψηλού επίπεδου. Είχαν μείνει επιφανείς άνθρωποι εκεί αλλά και επισκέπτες της πόλης με υψηλό εισόδημα και στη συνέχεια η γνωστή ανικανότητα του ελληνικού κράτους σε συνδυασμό με την αδιαφορία των τοπικών τέλος πάντων αρχόντων και της τοπικής κοινωνίας το άφησε να έχει γίνει σήμερα ένα ερείπιο το οποίο πραγματικά θλίβεσαι που το βλέπεις σε αυτή την κατάσταση και ιδιαίτερα θλίβονται όσοι το θυμούνται τις εποχές της δόξης. Και επικίνδυνο, έτσι, δεν είναι μόνο θέμα αισθητικής, είναι και επικίνδυνο. Κρύβει πολλούς κινδύνους μαζί. Γιατί έχει φθαρεί πλέον και ο φέρον οργανισμός, όπως λένε οι μηχανικοί του κτηρίου, τα τσιμέντα του, οι συνεργές του κτλ. Εν τω μεταξύ έχει λαιλατηθεί κυριολεκτικά. Έτσι αφύλακτο και προστάτευτο, δεν έχει μείνει μέσα κούφωμα, πλακάκια, ήδη υγιεινής, μέταλλα, βρύσες. Έχει δηλαδή τελείως απογυμνωθεί αυτό το. Το στολίδι της πόλης. Και δεν είναι μόνο αυτό. Και όλος ο χώρος εκεί του λόφου πλέον έχει γίνει ένα κέντρο, τέλος πάντων, που συχνάζουν διάφορα αντικοινωνικά άτομα και τα λοιπά. Και φοβάται και ο κόσμος να ανεβεί και στο λόφο ακόμα. Ναι. Δηλαδή μιλάμε για μια συνολική καταστροφή ενός πνεύμωνα της Σπάρτης. Το έχετε συζητήσει με κάποιον άνθρωπο από το Δήμο, με ένα δημοτικό σύμβουλο, ας πούμε, έχει τεθεί ποτέ στο τραπέζι για ποιο λόγο υπάρχει κολλησιεργία, γιατί δεν γίνεται τίποτα με το συγκεκριμένο ζήτημα? Κύριε Βασιλάκο, το ξέρετε ότι έχει έρθει πάρα πολλές φορές για συζήτηση στο δημοτικό συμβούλιο και αρθρογραφίες έχουν γίνει κατά καιρούς. Αλλά ο Δήμος Σπάρτης, όπως και διαχρονικά μιλάω τώρα,
όπως συμβαίνει και με, έχει συμβεί και με πολλά άλλα θέματα, μοιάζει χαμένος σε ένα λαβύρινθο. Δεν ξέρει κατά πού να πάει. Ένα χάος. Λες και έχεις βάλει ένα τυφλό να κάνει μια δουλειά την οποία δεν μπορεί να τη φέρει εις πέρας. Σου θυμίζω ότι είχε παραδοθεί, είχε δοθεί σε χρήση του Δήμου Σπάρτης για μια 15ετία νομίζω, για να το αξιοποιήσει, και αυτή η 15ετία άφησε μόνο μία προμελέτη χωρίς να υπάρχει συνέχεια, με αποτέλεσμα να το πάρει πάλι πίσω το ξενία ο ΕΟΤ. Εν τω μεταξύ είχαμε ακουστεί, θυμάσαι, μέσα στο Δημαρχείο, σε δημοτικά συμβούλια, φράσεις όπως θα βάλω τις μπουλντόζες και θα το γκρεμίσω, μετά άλλες ιδέες και ψηφοφορίες για να γίνει αστικό κέντρο υγείας, αν είναι δυνατόν ποτέ, οι οποίες εγκαταλείφθηκαν και αυτές. Και τώρα τελευταία είδα και ένα δημοσίευμα περσινό, το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο έχει βάση, ότι η προμελέτη που υπάρχει βρίσκεται στα χέρια του κυρίου Γιαννακόπουλου, το οποίο έχει δεσμευθεί ότι θα το φτιάξει, θα δώσει τη μελέτη έτοιμη στο Δήμο Σπάρτης. Αλλά αυτά όλα είναι ανεπίσημα, είναι στη φημολογία. Πράγμα που δείχνει ότι πραγματικά δεν υπάρχει στίγμα, δεν υπάρχει μια πηξίδα για το τι θέλει ο Δήμος Σπάρτης να κάνει και πώς θα το κάνει. Νομίζω ότι δεν υπάρχει κατεύθυνση. Σας ρώτησα αν έχετε κάνει κάποια κουβέντα με Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί έτυχε πρόσφατα να μιλήσω εγώ με κάποιον και μου λέει: έλα στο Δημοτικό Συμβούλιο και θα δεις τι γίνεται. Δηλαδή, προφανώς με υπονοούμενο. Δεν έχει συζητηθεί τίποτα. Πάλι να πω κι εγώ κάτι: ακούγεται κάτι ότι γίνεται μια προσπάθεια για να ενταχθεί στο καινούριο ΕΣΠΑ 2014-2020. Ζήσε Μάιμου, δηλαδή. Αλλά αυτά δεν πάνε ούτε εν κρυπτό και παραβίστο, ούτε ότι έχω πιάσει κάτι ανθρώπους που ξέρουν τον Υπουργό, κάποιοι άλλοι που έχουν το πολιτικό μέσον κτλ. Αυτά έχουν δοκιμαστεί στο Δήμο Σπάρτης και έχουν αποτύχει. Ή ο Δήμος θα πάει με συγκεκριμένες αποφάσεις και προτάσεις και θα διεκδικήσει δυναμικά αυτό που θέλει να γίνει, να ξέρει όμως τι θέλει να κάνει, ή εάν ψάχνουμε να βρούμε στα παρασκήνια διάφορους να μας κάνουν τις δουλειές μας, αυτά ανάγονται σε άλλες εποχές που δεν έχουν σχέση και δεν πρέπει να έχουν σχέση με τη σημερινή Σπάρτη. Μάλιστα. Επομένως, ήδη τώρα έχει παραχωρηθεί το ξενία σε πλήρη κυριότητα στο Δήμο Σπάρτης εδώ και 2 χρόνια. Έχει ανακηρυχθεί μνημείο, δηλαδή διατηρηταίο, δεν μπορείς να το πειράξεις, να το γκρεμίσεις κτλ. Δηλαδή, γραφειοκρατικού τύπου ζητήματα που υπήρχαν παλιά, δεν είναι στην κυριότητά μας κτλ. Έχουν φύγει από τη μέση. Ωραία, αφού πέρασε στο Δήμο Σπάρτης, γιατί ο Δήμος, ας πούμε, δεν το δίνει σε έναν ιδιότητα να το αξιοποιήσει, αφού δεν μπορεί να γίνει. Δεν το φορέσαι, άμα δεν μπορεί να. Ναι, αφού δεν μπορεί να το κάνει. Αυτά όμως πρέπει να έρθουν στο Συμβούλιο με συγκεκριμένες προτάσεις, με συγκεκριμένες θέσεις να συζητηθούν. Και απορώ, εντάξει, δεν τα φέρνει η πλειοψηφία, η αντιπολίτευση. Γιατί δεν φέρνει και αυτή τα ζητήματα. Παραλειτουργεί ανακλαστικά, δηλαδή, τι φέρνει η πλειοψηφία και συζητάνε πάνω σε συγκεκριμένες προτάσεις κτλ. Που βρίσκονται κάτω από την ομπρέλα της πλειοψηφίας. Πρέπει και η αντιπολίτευση να ενεργοποιηθεί, να φέρνει δικές προτάσεις, να φέρνει δικές τις πολιτικές διεξόδου από τη στασιμότητα που επικρατεί στη Σπάρτη. Δεν μπορεί εκεί πέρα το Δημοτικό Συμβούλιο να είναι ένας χώρος όπου τα μεγάλα προβλήματα της πόλης και του Δήμου περνάνε απ' έξω και δεν μπαίνουν ποτέ μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Πάντως ούτε αντιπολίτευση βλέπουμε, έτσι, για να λέμε, την αλήθεια. Μα αυτό ακριβώς είπα. Επομένως τώρα έχει στα χέρια του το ξενία ο Δήμος Σπάρτης. Έχουν περάσει 2 χρόνια και δεν είναι ότι δεν έχει γίνει τίποτα. Ούτε ακούγεται και τίποτα. Ναι. Γιατί... Και μετά μιλάμε για ανάπτυξη. Πώς θα κάνεις ανάπτυξη σε μια πόλη όταν σου δίνονται έτοιμα θέματα στο πιάτο, όπως γράφω και στο άρθρο μου, σου λένε. Πώς λένε στην ποδοσφαιρική γλώσσα, πάρε βάλε, δηλαδή σου δίνει μια πάσα μπροστά στην κοινή εστία και ο Δήμος Σπάρτης συνέχεια σουτάρει στα περιστέρια, δεν μπορεί να βάλει ένα γκολ. Τι αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Πάντως για τον άνθρωπο αυτόν που σας λέω ότι συζήτησα, αυτό που μας είπε είναι ότι αφού θέλατε τη μεγάλη αλλαγή, φάντε τη τώρα. Γιατί, όπως καταλαβαίνετε, ένας άνθρωπος της αντιπολίτευσης και όχι της συμπολίτευσης. Δεν νομίζω όμως ότι είναι και αυτές οι λογικές και πρακτικές που μπορούν να μας βγάλουν από την κατάσταση. Έτσι. Τώρα ο ένας να κατηγορεί τον άλλον γιατί ψήφισε αυτό και όχι το άλλο. Η αντιπολίτευση την είχε την ευκαιρία της και τη σπατάλησε. Δεν είδαμε να γίνει τίποτα για το ξενία. Διότι το ξενία, αγαπητέ Χάρη, είναι μέρος ενός γενικότερου προβλήματος. Δηλαδή, για να μην πάμε έξω από την Πελοπόννησο, σε όλες τις πόλεις της Πελοποννήσου
και βλέπεις ότι γίνεται ένας οργασμός, μια αναμόρφωση των πόλεων, πεζοδρομήσεις, κυκλοφοριακές ρυθμίσεις, αναπτυξιακές παρεμβάσεις κτλ. Και έρχεται ο άλλος στη Σπάρτη μετά από 10, 15, 20 χρόνια που έχει να έρθει και λέει, βρε παιδιά, δεν έχει αλλάξει καθόλου. Ναι. Και αυτό δηλαδή είναι ντροπή μας. Mm-hmm. Γιατί η Σπάρτη να είναι τελευταία. Εγώ πάντως μπορώ να σας πω ότι εύχομαι μετά από 4 χρόνια που ολοκληρώνεται η θητεία της Δημοτικής Αρχής, τουλάχιστον να έχουμε να απαριθμίσουμε έστω αυτά τα 3-4 έργα που απαριθμούμε τώρα επί θητείας Σταύρου Αργυτάκου. Λίγα μένα, αλλά και από την άλλη βλέπουμε ότι τώρα ολοκληρώνονται, τώρα αρχίζουν σιγά-σιγά. Ουδέ, περιμετρική, όλα αυτά που έγιναν τα τελευταία, ξέρω εγώ, 5-6 χρόνια. Είναι... Τουλάχιστον ας γίνουν τόσα, έστω έτσι, αυτά. Ο Δήμος πρέπει να κάνει ένα σχεδιασμό. Να βάλει κάτω τα ζητήματα που είναι ανοιχτά, τα οποία είναι πάρα πολλά. Και μεγάλα, δεν μπορεί να τα αντιμετωπίσει όλα, είναι φυσικό, αλλά να βάλει μια ιεράρχηση. Ναι, ναι, ναι. Ποιο είναι πρώτο, ποιο είναι δεύτερο, ποιο είναι τρίτο και να φτιάξει ένα πρόγραμμα ρεαλιστικό το, να αρχίσει να ικανοποιεί τις ανάγκες του Δήμου και της πόλης που είναι πάρα πολύ μεγάλες, διότι η Σπάρτη περίμενε μαζί με άλλες πόλεις στο σταθμό τα τρένα της ανάπτυξης, ναι. Τα τρένα περνάγανε, οι άλλες πόλεις επιβιβάζονταν και η Σπάρτη έχει μείνει. Ακόμα είναι εκεί στο σταθμό, κοιμισμένοι και περνάνε τα τρένα και δεν ανεβαίνει πάνω, έτσι, για να το πω σχηματικά. Εμείς περιμένουμε τη Χελώνα, όχι το τρένο. Είναι φοβερό δηλαδή. Το Ξενία είναι μια μεγάλη ευκαιρία, ναι. Να γίνει και για να κλείνουμε, είναι και ένα άλλο ζήτημα, ότι μπορεί να αξιοποιηθεί το Ξενία και να αξιοποιηθεί προς μια κατεύθυνση η οποία δεν θα έχει καμία σημασία για την τοπική κοινωνία και για την ανάπτυξη του τόπου. Mm-hmm. Και να γίνει εκεί πέρα ένα κτίριο στο οποίο θα λάνε οι κουκουβάγες. Πρέπει να βρεθεί μία χρήση η οποία να είναι ζωτική σημασία, να δένει με την τοπική κοινωνία και να δίνει και αναπτυξιακές προοπτικές στην πόλη. Mm-hmm. Και επίσης να δίνει και μια διέξοδο. Mm-hmm. Γενικά ο Λόφος και το Ξενία στους Σπαρτιάτες, οι οποίοι το καλοκαίρι είναι μέσα στο πηγάδι της κεντρικής πλατείας, γιατί η κεντρική πλατεία της Σπάρτης πλέον είναι ένα πηγάδι, δεν μπορούν να πάρουν αέρα να δροσιστούν, πού να πάμε και αναγκάζονται και φεύγουν εκτός Σπάρτης. Εκεί πέρα θα μπορούσε με το συνδυασμό ενός αναψυκτηρίου, ενός χώρου για παιδιά κτλ. Να αναπτυχθεί όλος ο Λόφος, να μπορεί και ο Σπαρτιάτης και ο επισκέπτης να πηγαίνει εκεί πέρα το καλοκαίρι, να παίρνει δροσιά, να γίνει ένα κέντρο πολιτισμού, να στεγάζει πολιτιστικές δραστηριότητες και εκδηλώσεις, να έχει ένα συνεδριακό χώρο κτλ. Μπορούν πάρα πολλά να γίνουν, αλλά όλα αυτά πρέπει να τα ξεκαθαρίσει το Δημοτικό Συμβούλιο και να τα βάλει σε ένα πρόγραμμα υλοποίησης.